Εξαιρετικό. Λοιπόν, έχουμε εδώ δίπλα μας τους Master Tempo. Αυτός είναι ο Πέτρος. Και αυτός είναι ο Ζάνης. Ποιος? Ο Ζάνης. Γιατί Ζάνης? Γιατί, σαν πώς σε λένε. Εμείς εδώ έχουμε ξαναγνωριστεί εμείς οι τρεις. Περίμενε, γιατί αποφεύγεις, πώς θα λένε. Οι γυναίκες με λένε γαμίκουλα, αλλά μπορείς να μου πεις και μπάμπια μου θέλεις. Βέβαια είναι ιντερνετικό αποτελέσματα, οπότε μπορεί να την γλιτώσει. Δεν ξέρω πώς θα πάτε εδώ μετά. Λοιπόν, Master Tempo. Πρώτη φορά Γερμανία εδώ πέρα. Για πες να μας μείνει κάποια. Όχι, δεύτερη φορά. Πρώτη φορά. Ναι, για πες μας κάτι εδώ. Οι Έλληνες εδώ στη Γερμανία είναι πολύ ζεστοί, περνάνε πολύ ωραία, διασκεδάζουν και χορεύουν και περνάμε και εμείς πολύ ωραία. Θέλω να μου πεις λίγο τη διαφορά από Γερμανία με Ελλάδα, τον κόσμο. Δηλαδή, από το πάρτι, κατάλαβε σήμερα με το πουσίκονο στα χέρια αυτή, πιο πολύ φορά. Κοίταξε να δεις, εδώ πέρα είναι λογικό, δεν έχετε συνέχεια καλλιτέχνες από Ελλάδα κάθε μέρα όπως είναι στην Ελλάδα, που κάθε μέρα μπορείς να πας να δεις κάποιον. Οπότε είναι και πιο ζεστός ο κόσμος και εκτιμάται ότι έρχεσαι μέχρι εδώ που είναι μια μεγάλη απόσταση για να τους δεις και να σε δουν και να γνωριστούν από κοντά. Δηλαδή, πάμε στο θέμα πατριωτισμό. Όχι, εντάξει, δεν το βάζω σαν πατριωτισμό αυτό το κλασικό το κλισέ. Είναι το θέμα ότι χαίρονται που ένας καλλιτέχνης έρχεται να τους δει και του τιμάνε. Όταν αρχίσαμε την πρώτη σας μουσική, δεν ήταν έτσι. Δηλαδή τα κλασικά, ξέρεις, μια φορά παίζαμε, μια φορά δεν παίζαμε. Αρχίσαμε τα remix σας, γενικά με Γονίδη, με Ρετζάντη, με Χατζηγιάννη και σκίζατε. Τα τσάτσα. Εγώ τον είδα. Δεν το ήξερα. Δεν το το πρώτο τραγούδι έτσι, δεν ξέρω τι λες. Εννοείται άλλα τραγούδια από τα δικά μας. Εννοώ τα πρώτα τραγούδια έτσι χωρίς τα remix, έτσι. Εμείς χαιρόμαστε πάρα πολύ που ο κόσμος αγαπάει γενικά τη μουσική μας και τα δικά μας τα κομμάτια και τα κομμάτια που κάναμε για άλλους και τα remix που έχουμε κάνει και αυτό το δείξανε σε κάθε κομμάτι φωνάζαν, τραγουδούσαν. Αυτό είναι σημαντικό, είναι επιτυχία για εμάς το να διασκεδάζουμε τη δική μας τη μουσική, το ίδιο και παραπάνω με τη μουσική άλλων καλλιτεχνών. Θέλω να μου πεις ποιο ήταν αυτό που σε αντρίχιασε εκείνη τη στιγμή όταν το φώναξες και εκείνη τη στιγμή. Όταν βλέπεις τέτοια ανταπόκριση από τον κόσμο και ζητάς να πούνε κάτι και το λένε τόσο δυνατά που δεν ακούς πλέον τη μουσική, είναι όντως ένα τριχύλα. Θέμα γυναίκες, για πέστε μου λίγο, ελληνικές γυναίκες της Ελλάδας και ελληνικές γυναίκες της Γερμανίας. Αυτό το δεύτερο τώρα θα το μάθουμε. Άμα μπορείς να μας βοηθήσεις κιόλας που είσαι ο γαμίκουλας της περιοχής κιόλας. Ναι. Όταν τη δικιά του τη βρισιά την κόψει και θα βάλει τη δικιά σου Αυτός το είπε. Το είπε αυτός πρώτος. Αυτός το είπε. Ναι, όχι. Το δήλωσε. Εμείς απλά επαναλαμβάνουμε. Όχι, θα πω τώρα κάτι. Οι Master Tempo όταν τραγούδισαν το τραγούδι του απαγορεύονται στις τουαλέτες. Σε εμάς δεν επιτρέπονται. Α, ναι, σε εμάς δεν επιτρέπεται, έτσι. Δεν ξέρω, σε εμάς δεν επιτρέπεται το κάπνισμα, εσείς καπνίζετε βλέπω. Σε εμάς οι πίπες επιτρέπονται. Κάτι έχουμε εμείς, κάτι έχετε εσείς, εντάξει. Όπως τη βρίσκει ο καθένας. Θέλω να μου πείτε ακόμα το τελευταίο αφιέρωμα που θέλετε να κάνετε στους Γερμανούς. Θα σου πω εγώ πριν ολοκληρώσω. Το τελευταίο αφιέρωμα που θα κάνουμε στους Γερμανούς είναι να γίνουν Έλληνες και να έρχονται κάθε Σάββατο εδώ στο Στίγμα, όπου γίνεται τα ελληνικά τα πάρτι και γίνεται χαμός. Και κάθε πρώτη εβδομάδα του μήνα έχουμε και Ladies Night. Οπότε αν σήμερα δεν ήταν Ladies Night και είχε τις ladies που είχε, Frauen ξέρετε εσείς, φαντάσου θα γίνεται κάθε πρώτη εβδομάδα. Οπότε 6 Μαρτίου εμείς θα πάρουμε αεροπλάνο, να ξέρεις, να θέλουμε να δούμε το Ladies Night. Θα έρθεις. Κοίταξε, άμα είναι έτσι μια κανονική μέρα, τι θα γίνει στο Ladies Night. Θα πάρω από αυτά, δεν ξέρω αν έχετε εσείς εδώ, έχει στο ΙΚΑ κάτι στην Ελλάδα. Έχει κάτι πατές στο κουμπί και βγάζει χαρτάκι. Θα πάρω ένα χαρτάκι προτεραιότητας να δίνω ρε παιδί μου στις γυναίκες μέχρι το 1000 θα έχω εκεί πέρα για να μπορώ να διαλέξω μια άντα. Άρα πάμε στο θέμα γαμίκουλα πάλι πίσω, έτσι. Μάμα αυτό. Μετά από σένα το χάος, μετά από σένα το τίποτα. Λοιπόν, θέλω να μου πεις ποιο είναι τα επόμενα σχέδια σας, πότε θα ακούσουμε κανένα καινούριο ρεμιξάκι. Κοίταξε, μόλις είχε το κομμάτι μας με τη Χριστίνα τη Γολέτσα, πιο καλά. Πολύ δυνατό κομμάτι. Πάει πάρα πολύ δυνατά, αρέσει πάρα πολύ στον κόσμο, φρέσκος ήχος, νέο κομμάτι. Μόλις κάναμε το βίντεο κλιπ που θα είναι έτοιμο σε μία εβδομάδα. Ναι. Οπότε το σχέδιό μας προς το παρόν είναι το πρόμο αυτού του κομματιού, αλλά και διάφορα άλλα πράγματα. Πλέον ο κόσμος ασχολείται πιο πολύ με το ίντερνετ, το έχουν καταλάβει και οι δισκογραφικές, το έχουμε καταλάβει και εμείς. Οπότε σύντομα θα βγάλουμε κάποια πράγματα ακόμα για τον κόσμο που θέλει και άλλο υλικό από εμάς. Δεν μπορούμε να σου πούμε, είναι έκπληξη. Όποιος τα τσεκάρει θα τα βρει. Θέλω να μου πω την τελευταία ερώτηση λίγο ακόμα. Αυτά τα ρεμιξάκια, γιατί μια που είμαστε στο θέμα ρεμιξάκια και εκείνη τη στιγμή, γιατί στην ουσία. Ρεμιξάκια κάνουν οι άλλοι. Εμείς είχαμε ρεμιξάρες. Ωραία, ρεμιξάρες. Πολύ ωραία. Τα πράγματα με το όνομά τους. Λοιπόν, ρεμιξάρες. Και παιδιά, αυτό πρέπει να λέγεται όντως ρεμιξάρες, γιατί είναι. Εγώ προσωπικά είμαι φαν αυτά τα πράγματα, αλλά παιδιά υπάρχουν κάτι κομμάτια που σκίζεται από μέρα σε μέρα και λέω κάτι κάπου Παναγίτη με πού τα βρήκα. Θέλω να μου πείτε αυτά πώς σας βγαίνουν εκείνη τη στιγμή. Δηλαδή, σας βγαίνουν με την έννοια θέλω τώρα να σκίσουμε τον κόσμο ή σας βγαίνουν έτσι επειδή ξέρετε πως ο καλλιτέχνης παραδείγματος χάρη είναι όνομα. Παραδείγματος χάρη Γονίδης.
Κοίτα, το γονίδιο του τραγούδι έτσι είναι το original, το τελευταίο Ιροκάδης είναι το original τραγούδι, στο οποίο συμμετείχαμε στην ενορχήστρωση. Είναι ένα κομμάτι του Κυριάκου του Παπαδόπουλου, ο οποίος είναι πολύ φίλος μας, μεγάλος συνθέτης. Από εκεί και πέρα στα remix, έχουμε πολλές προτάσεις για remix, δεν τα κάνουμε όλα. Κάνουμε remix στα τραγούδια τα οποία μας εκφράζουν, στα οποία βλέπουμε κάτι, τραγούδια τα οποία τα γουστάρουμε και μας βγαίνει πηγαία αυτό το πράγμα, δεν το πιέζουμε. Βλέπουμε ένα τραγούδι που γουστάρουμε και βλέπουμε ότι μπορούμε να το δώσουμε, να το πάμε ένα βήμα παραπέρα και κάνουμε αυτό το πράγμα για να μας βγαίνει τελείως από μόνο του. Όταν πιέζεις ένα πράγμα να το κάνεις με το ζόρι, δεν θα γίνει καλό. Αυτό που κάνουμε εμείς είναι ένα τραγούδι το οποίο γουστάρουμε, είτε να το κάνουμε όπως νομίζουμε εμείς λίγο καλύτερο. Λοιπόν, live on stage είναι εδώ πέρα στην Κολονία, στο Στίγμα, Master Tempo. Κάνουμε το τελευταίο αφιέρωμα έτσι να βρούμε ρεμιξάκι, γραπάκι. Κακή θα μας τους λέγεται στους σελίδες να δούμε και εμείς, ας πούμε, εκεί. Τι θέλεις, τι θες, επί τόπου θα σας φέρω εδώ μέσα τις γκόμενες. Πώς λέγεται, άιντε, εσύ το μυαλό στις γκόμενες, εγώ πώς λέγεται στο Και πού σελίδα. δεν στέλνεις τους Άλλος άντρες! πίνει, άλλος μεθάει. Λοιπόν, Φιλιά πολλά σε όλους τους Έλληνες της Γερμανίας. Θα χαρούμε πάρα πολύ να ξανάρθουμε. Περάσαμε καταπληκτικά και πιστεύουμε ότι θα γίνει σταθερά αυτό το πράγμα. Θα ερχόμαστε συχνά γιατί τους αγαπήσαμε και μας αγαπήσαμε. κορίτσια, τι έγινε, γιατί γελάτε εκεί πέρα? Έλα και τι δεν είσαι. Λοιπόν, αποχαιρετούμε από εδώ πέρα το Steel My Club. Ciao! Με τους Master Tempo. Bye! Cheers.